on planet number 3. Modern man's got prehistoric company. A colossal fossil view, unlike anything before. Between the reckless raptors and the extreme dinosaurs. Extreme, extreme, extreme dinosaurs. Tails that snap like thunderclap, talking, stalking, rocket trap. Extreme, extreme, extreme dinosaurs. The plastic and Jurassic form. Extreme dinosaurs. Saurian, stop! Let's fossilize them. Extreme, extreme, extreme dinosaurs. Velocitossins to the max. They fossilize them in their tracks. Extreme, extreme, extreme dinosaurs. The plastic and Jurassic form. Extreme dinosaurs. Φυσάει πολύ! Θα οδηγούμε καλύτερα στο έδαφος, ελάτε! Μήπως ξέρεις τι ετοιμάζουν αυτοί? Ναι, μπελάδες, τι άλλο. Αυτή η γελή είναι ακόμα πίσω. Ας τους σκορπίσουμε λοιπόν. Ο Ραπ είναι δικός μου. Άρα μένουν δύο, ο ψαλιδοχέρης και ο ηλίθιος. Εγώ θα πάρω το ψαλιδοχέρι. Τσέντρα, τι συμβαίνει? Τι με ρωτάς τώρα, αφού έχουμε να κάνουμε σέρβις στο σκάφος έναν αιώνα τώρα! Έχουν πάθει να βλάβει η μοχλή μετατόπισης. Ο βλάκας από το κέφαλος νόμιζε ότι θα με πιάσει. Θα γελάσω. Τι γίνεται εκεί απάνω? Έχω δουλειά τώρα, Σπάικ. Το σκάφος πέφτει. Ετοιμάστε για σύγκρουση! Είστε καλά, παιδιά? Ναι, πρέπει μόνο να κάνω μερικές επισκευές. Κυνήγησέ τους, Ράπτορ, θα έρθουμε. Έγινε! Έρχομαι κι εγώ. Αντίο, σχημόφατσα. Σπάικ, έλα να με πάρεις. Τζέικ, Μπουλζάι, ανακαλύψατε τον προορισμό τους. Μόνο βράχια και πάγο βλέπω εδώ. Μια στιγμή βλέπω κάποιες εγκαταστάσεις. Τι είδους εγκαταστάσεις? Υψηλής ασφαλείας με πολλούς φρουρούς και σύρματοπλέγματα. Να τους σταματήσουμε πριν φτάσουν εκεί πέρα. Ξεκινάω. Ωραία, μας έμαθα. Πάμε στην αποδίκη χημικών, γρήγορα. Θα αναλάβω εγώ το πουλί. Εσείς κανονίστε τους άλλους. Εντάξει. Είναι η τελευταία φορά που ακούω το αμέσιο τσίριγμά σου. Συνεννοηθείτε. Δεν θα μου ξεφύγεις, πουλί. Παστίγημα. Σου δείξω τώρα. Παίζετε κρυφτό! Κυνηγητό το λένε, βλάκα! Όμως εγώ θα τον αναγκάσω να τρέξει να κρυφτεί. Κρατήσου καλά! Απολύθωσέ τους. Περίμενε μέχρι να πλησιάσουν. Δεν θα πας πουθενά! Σου πάγωσε τα ποδαράκια, φίλε!
Πάμε να φύγουμε. Και αυτοί εδώ. Άφησα τους πήρε. Προς το παρόν. Ακολούθησέ τους, Μπουλσάι. Έφυγα! Τι λες να ετοιμάσουν τώρα? Αυτό θέλω να μάθω και εγώ. Στέικ, είναι κάτι εγκαταστάσεις εδώ. Έλα όσο πιο γρήγορα μπορείς. Πρόσεχε του, Σπάικ. Εγώ και ο Στέικ θα μπούμε εκεί μέσα. Στέικ. Μοιάζει με αποθήκη. Για να δούμε. Τι είναι όλα αυτά? Χημικές ουσίες από πειράματα. Μέσα σε αυτά τα μπουκάλια είναι σχεδόν ακίνδυνες. Αν όμως τις ενώσεις, μπουμ! Σιρίλιο. Αυτό μπορεί να ψάχνει ο Ραπ, βέβαια. Εκπέμπει θερμότητα αν εκτεθεί στο φως. Σε μεγάλη ποσότητα υπερθερμαίνεται και προκαλεί έκρηξη και δεν εξουδετερώνεται με τίποτα. Έτσι θα καταστρέψουν τον πλανήτη. Ευτυχώς που το μάθαμε γέρος αυτό. Επιτέλους το σκάφος λειτουργεί. Λοιπόν, τι έψαχναν οι Raptors? Χημικά. Όμως δεν τα πήραν. Πολύ ωραία! Χαλάσαμε τα βρώμικα σχέδια τους. Θα επιστρέψουν. Τον ξέρω τον Ραπ. Άρα γιατί να μας ετοιμάσουνε τώρα? Αυτό ελπίζω να το ξέρει ο Μπουλσάι. Βράχιος αυροκέφαλοι, που είστε, βγείτε έξω, γρήγορα! Άτι! Βοήθησε λίγο, Άξ. Πάρα πολύ ευχαρίστως. Στην πρώτη παρουσίαση αυτών των απαράμιλων εντόμων σε Κεχριμπάρι είναι για μένα μεγάλη τιμή και χαρά να υποδεχθώ την αυτού μεγαλειότητα τον πρίγκιπα. Γρήγορα, θέλω όλο το Κεχριμπάρι που υπάρχει εδώ μέσα. Θεούλη μου, είναι δεινόσαυροι. Μην κάνετε όνειρα, δεν θα πάρετε απολύτως τίποτα. Το πουλί, πιάστε το. Τρεις εναντίον ενός. Πάει, την έβαψε. Κάν τον απολύθωμα. Τώρα θα είναι ο δίκαιος ο αγώνας. Είδαμε το Κεχριμπάρι, πάμε να φύγουμε τώρα. Ευχαριστώ πολύ, μεγάλε. Έφυγαν. Είναι ψεύτικους. Κοίτα. Εσένα λοιπόν πρέπει να ευχαριστήσω. Είσαι ο... Με λένε πρίγκιπα Ιτς. Πρέπει να φύγω. Σε ευχαριστώ. Τα λέμε. Σίγουρα. Είναι το τελευταίο κομμάτι Κεχριμπάρι, Σπίνερ. Μην το χαλάσεις. Ηρέμησε, χρειάζομαι μόνο μία σταγόνα αίμα 55 εκατομμυρίων χρόνων από ένα κουνούπι. Όταν το πάρουμε, προσθέτουμε τον διαλύτη και την ορμόνη. Για να δούμε αν πέτυχε τώρα, για να δούμε. Πάρα πολύ ωραία. Ω, Άξ, μίλησε τον. Ιός γρήπης των δεινοσαύρων. Μπράβο σου, Σπίνερ. Οι extreme δεινόσαυροι σύντομα θα αρρωστήσουν. Τι καλά. Και τότε ξαφνικά ζωντάνεψε ένας δεινόσαυρος. Τον κατήφθηνε ένα αγόρι και τρόμαξε τους Raptors. Και τι το ήθελαν του Κεχριμπάρι Raptors? Κι εγώ αναρωτιέμαι γι' αυτό. Αυτός είναι το αγόρι. Γεια σου, μικρέ, τι χαμπάρια. Μια χαρά, ευχαριστώ. Όμως ανησυχώ για σένα και για τους φίλους σου.
Γιατί? Σκέφτηκα για ποιους λόγους μπορεί να θέλουν οι Raptors δείγματα από κεχριμπάρι και είναι δυσάρεστοι όλοι όσοι σκέφτηκα. Φοβάμαι πολύ ότι κινδυνεύετε, πολύ κινδυνεύετε. Πρέπει να πάω τώρα σε ένα πολεμικό πλοίο για λίγα λεπτά. Χάρηκα πολύ που τα είπαμε, φίλε μου. Ακριβώς αυτή που γύρευα, η φοβερή δεινόσαυρη. Τώρα θα αναρωτιέστε τι έκανε το κεχριμπάρι. Θέλετε να μάθετε? Ελάτε στην πόλη Φάντασμα έξω από το Vulture Springs σε μια ώρα. Είναι παγίδα! Φυσικά! Πάντα είναι παγίδα! Ήρθες επιτέλους. Λοιπόν, ας αρχίσουμε. Και το κεχριμπάρι! Αργότερα. Πού είναι άραγε οι άλλοι δύο κατεργάδες? Αυτό θέλω να μάθω! Spike, πίσω σου! Τιμών! Τιμών, πρόσεξε! Τι μας κάνατε, Μήπως χωρίσατε γρήπη δεινοσαύρο σε πολύ βαριά μορφή? Καταπληκτικό δεν είναι? Γρήπη! Ναι, και όσο εσείς θα είστε στο κρεβάτι, εγώ θα ζεστάνω ολόκληρο τον πλανήτη μου. Θα ευχόμουν γρήγορη ανάρρωση, όπως ξέρετε φίλοι μου ότι αυτή η γρήπη αρκεί πάρα πολύ να περάσει. Σπίτι! Τι συνέβη? Πόλεμος μικροβίων, Πρέπει να πάτε αμέσως στα κρεβάτια σας. Ευχαριστώ. Ορίστε, παιδιά, η κοτόσουπα της μανούλας μου και για το χορτοφάγο η θαυματουργή κομπρέσα της γιαγιάς μου. Θα γίνονται όλοι μπερδίκια. Θαυματουργή κομπρέσα! Όχι κι έτσι! Δεν είμαι μωρό, δεν είμαι καν θηλαστικό εγώ! Αυτά τα ιατροσόφια δεν κάνουν για ερπετά! Αυτό το ιατρικό βιβλίο κάτι θα λέει. Για να δούμε, ναι. Βέβαια, δεν θα λέει τίποτα για δεινόσαυρους. Φαντάζομαι το πολύ πολύ να λέει για άνεστα φίδια. Κάντε στην άκρη θηλαστικά! Φοβερό! Μπράβο, Ραμπ! Ας το κάνουμε λοιπόν! Το Σύριο! Βγάλτε με τώρα! Ώρα να σταθούμε λιγάκι! Γρήγορα, θέλω να το βγάλετε όλο μέχρι να ξημερώσει. Ο ήλιος θα προκάλεσε σε αλυσιδωτή αντίδραση και η τούντρα θα γίνει ένα τροπικό τοπίο. Δεν θέλω μπράχο. Δεν είμαστε σαύρες. Μα γιατί
Εμένα μ' αρέσει. Οι Raptors. Να τους σταματήσουμε. Είναι πολύ ευγενικό εκ μέρους σου που θέλει να μας βοηθήσει. Αλλά κολλήσαμε μια αρρώστια 65 εκατομμυρίων χρόνων. Τι έκαναν οι δεινόσαυροι όταν κολούσαν γρίπη, ξέρεις? Έπιναν βότανα πολύ πλούσια σε βιταμίνες. Ίσως μπορέσουμε να παρασκευάσουμε ένα υποκατάστατο πολύ σύντομα. Πόσο χρειαζόμαστε? Όλο. Έχουμε αρκετό για να λιώσουμε όλο αυτό το πάγο και να το κάνουμε ζεστό σαν τη Ριβιέρα. Θα είναι παράδεισος. Ένας καυτός, ζεματιστός, αχρηστός παράδεισος. Συνέχισε τη δουλειά σου. Δεν γίνεται. Νόμιζα ότι μπορούσα να παρασκευάσω βιταμίνες δεινοσαύρων. Γύρισες! Έχεις τα χάλια σου, φίλε. Ναι, είναι γρίπη. Των δεινοσαύρων. Αν δεν καταφέρω να βρω βότανα της εποχής των δεινοσαύρων, δεν θα μπορέσουμε να σταματήσουμε τους Raptors. Βότανα! Ίσως μπορώ να κάνω κάτι εγώ, φίλε μου. Όμως θέλω τη βοήθειά σας. Μπορεί να έρθει ο Spike. Ευχαριστώ που ήρθες, Spike. Κανένα πρόβλημα. Μα τι ακριβώς γυρεύουμε εδώ? Θα πρέπει τώρα να κάνουμε μια διάρρηξη. Απολύτως νόμιμη όμως. Βέβαια. Αυτά είναι όλα αντίγραφα. Τα αυθεντικά είναι εδώ μέσα. Μπορείς να την ανοίξεις? Η τριγκέρα τι όλα θα μπορούν, φίλε. Τι έχει μέσα? Κολλιέ από αχάτι. Μην ανησυχείς καθόλου. Είναι δικό μου αυτό. Και τι θα το κάνουμε? Κοίτα. Βότανα δεινοσαύρου. Μπράβο σου, μικρέ. Γρήγορα, Steak. Αν οι Raptors πήραν το Σιρίλιο, τότε ο πλανήτης κινδυνεύει πάρα πολύ. Δεν είναι τόσο απέσιο όσο ήταν πριν από εκατομμύρια χρόνια. Είναι χειρότερο. Πολύ χειρότερο. Παιδιά, δεν έχετε πιει ποτέ σιρόπι, Αυτό είναι νοστιμότατο. Δεν έχει άλλο, Πάμε. Πρέπει τώρα να διαλύσουμε τους Raptors. Μα δεν είστε καλά ακόμα. Δεν έχουμε καιρό, Τσέντρα. Στη Σιβηρία έχει ξημερώσει. Φύγαμε! Επιτέλους βγαίνει ο ήλιος. Αντίο Αρκτικέ κύκλε. Καλώς όρισες, καλογεράκι, όπου να προκληθεί η κρίσιμη μάζα. Εσύ είσαι αυτός που θα γίνει μάζα. Θα γυρίσεις στην εποχή των παγετώνων. Καλά, σκίσαμε. Μπράβο σου, Steak. Μην τολμήσεις. Και κάτι ακόμα. Τα λέμε. Λοιπόν, πρέπει να τα κρύψουμε κάπου, έτσι. Σωστά, πριν προκληθεί κρίσιμη μάζα. Και από ό,τι φαίνεται δεν έχουμε και πολύ καιρό. Εντάξει. Θάψτε το γρήγορα.
Το σιρήλιο είναι και πάλι ασφαλές μέσα στην αποθήκη. Πάρα πολύ ωραία. Ελπίζω να τιμωρήσετε αυστηρά αυτούς τους απέσιους ράπτορς, Αν τους τιμωρήσαμε, λέει, θα υποφέρω για πολύ καιρό από αυτή την τιμωρία. Θα σου ορκίζω, Μαξ, ότι αν το ξανακάνεις αυτό, θα σε παγώσω! Αυτό ήταν! Δεν πάει άλλο! Πού είναι το όπλο μου?